Έρχεται. Έλα, βγες γιατί βγήκες στη στροφή. Έρχεται. Ποιος είναι ο πρώτος? Σόλμπερ. Τι σου είδες αυτός? Είναι ιδιότσος μόνος του. Ο Λάτβαλα κατέληξε Γρηγόρη. Όχι, αλλά έχει πρόβλημα. Ποιος? Ο Λάτβαλα. Τι ωραία, κομμάτι λάδι. Έφτασε. Νάτος, πετιέται. Νάτο. Έρχεται η σκόνη. Παράγολο είναι, Red Bull είναι. Τον πέρασε. Πού είναι ο Σόλμπερ, παιδιά. Δεν πέρασε ο Σόλμπερ. Πέτρα. Είναι Red Bull, παιδιά. Όχι. Δεν πειράζει, φυσάει. Φυσάει.